Κάνει καιρό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σε όλους τους συναδέλφους. Δεν λέω ακόμη καλά. Καλό φθινόπωρο, νομίζω ότι έχουμε λίγο καλοκαίρι ακόμη, έτσι δεν είναι. Πολύ καλή. Πολύ. Ευελπιστούμε σε πολύ. Κύριε Δήμαρχε, θα ξεκινήσω με ένα θέμα το οποίο δυστυχώς πρόπερση μας είχε κατά κάποιο τρόπο διχάσει. Παρακολούθησα και τα δημοσιεύματα και τη συνέντευξη τύπου της κυρίας Μιλίτση για το θέμα της ανασκαφής των πλατείων της πλατείας Παπαντής. Χαρακτηριστικά σημείωσα μια φράση της ότι τα ευρήματα της πλατείας Παπαντής είναι σημαντικά και μνημιακού χαρακτήρα, εξαιρετικά κολονισμένα και πολύ σημαντικά για να κατανοήσει κανείς χωροταξικά την οργάνωση της πόλης των αρχαίων φαρών. Κατά συνέπεια, θεωρώ ότι πρέπει να νιώθουμε όλοι μεγάλη ικανοποίηση που με την επιμονή μας και παρά τις όποιες επιφυλάξεις τότε, νομίζω ότι η πρόοδος της ανασκαφής μας κάνει όλους χαρούμενους και δικαιωμένους. Παρά το γεγονός ότι τότε δυστυχώς κάποιοι προσπάθησαν να μας χωρίσουν σε δύο στρατόπεδα, τους αρχαιολάτρες που ήμασταν όσοι επιμέναμε στο να γίνει αυτή η ανασκαφή και στους μη αρχαιολάτρες. Θυμάμαι όμως χαρακτηριστικά ότι τότε είχατε δηλώσει ότι στα πλαίσια της συνεργασίας με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου θα κινητοποιούσατε και την εφορία αρχαιοτήτων και τα γενικά αρχεία του κράτους προκειμένου να συγκεντρωθούν όλα τα στοιχεία, τα ιστορικά στοιχεία, δεν ξέρω ποια άλλα, αρχαιολογικά ίσως ευρήματα άλλων εποχών κλπ. Γύρω από την πλατεία Παπαντής και γενικότερα και ότι αυτό το υλικό θα αξιολογείται και θα τεκμηριωνόταν. Σας ερωτώ λοιπόν, έγινε κάτι καταρχήν με αυτό το θέμα και δεύτερον, μετά την επίσκεψή σας επί τόπου και την ενημέρωση που είχατε, ποια είναι η εκτίμησή σας για την πορεία της ανασκαφής και του έργου γενικότερα και ποιος είναι ο προγραμματισμός των ενεργειών από εδώ και πέρα. Ένα θέμα είναι αυτό. Ένα δεύτερο θέμα που θέλω να θίξω είναι το εξής. Στην προηγούμενη Οικονομική Επιτροπή η Δημοτική Αρχή με την πλειοψηφία της ανέθεσε μία μελέτη για την διαμόρφωση μέρους του υπογείου του Μεγάλου Χορού Καλαμάτας προκειμένου να διαμορφωθεί ένα νέο συνεδριακό κέντρο. Βεβαίως, προσωπικά δημοσιοποίησα τις ενστάσεις μου για αυτό το ζήτημα και θεωρώ όμως κρίσιμο και σωστό να σας ρωτήσω ποιοι ήταν οι λόγοι και για ποιες ανάγκες της πόλης έρχεται να καλύψει αυτή η απόφασή σας για ίδρυση νέου συνεδριακού κέντρου στο υπόγειο του Μεγάλου Χορού. Άρα και έχουμε τόσο μεγάλη ζήτηση σε συνεδριακούς χώρους στην πόλη που δεν υπάρχουν οι διαθέσιμοι όπως είναι το πνευματικό κέντρο και βεβαίως καταρχήν η αίθουσα, η γενική αίθουσα του Μεγάλου Χορού, στη συνέχεια το πνευματικό κέντρο, το Αμφιθέατρο Αγγελόπουλος, σε λίγο καιρό ελπίζω του χρόνου η Ηλέκτρα και ούτω καθεξή, αλλά κυρίως τα μεγάλα ξενοδοχεία της πόλης που διαθέτουν τέτοιους χώρους δεν μπορούν να καλύψουν αυτές τις ανάγκες που έρχεται ο Δήμος να τις καλύψει με αυτό την νέα απόφαση. Επίσης, με τι πιστώσεις σκέφτεστε να χρηματοδοτήσετε μετά εδώ. Και μια τελευταία παρατήρηση και για την μεταστέγαση της σχολής χώρου σας. Έχω ρωτήσει αρκετές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο τι σκέφτεστε να κάνετε. Με την προηγούμενη απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής φάνηκε ότι έχετε καταλήξει. Θα μεταφέρετε εν τέλει τη σχολή χορού στο μέγαρο χορού Καλαμάτας και
Και υπενθυμίζω και προς τους συναδέλφους που δεν το ήξεραν ότι αυτή η υπόθεση βεβαίως έχει ξεκινήσει το 2018 με μία όμως διαφορά. Ότι το 2018 είχε διατεθεί το κτίριο του Ζουμπούλιου στο Δημόκρητο. Ο Δημόκρητος δυστυχώς δεν κατέβηκε ποτέ ή έχει τακτοποιηθεί στο κτίριο το οποίο ήταν παλιά το σχέδιο πόλεως κλπ. Κλπ. Πίσω από τον Αγίου Νικόλαο. Αυτή τη στιγμή δεν κατανοώ πραγματικά για ποιο λόγο πρέπει ο Δήμος να υποβληθεί σε μια μεγάλη δαπάνη για να δημιουργήσει αυτή την υποδομή. Τη στιγμή που καλύπτεται εκεί και μάλιστα ιστορικά έχει και μια παράδοση. Και δύο σύντομες ερωτήσεις. Η μία αφορά το πεζοδρόμιο της Ναυαρίνου. Στο πεζοδρόμιο της Ναυαρίνου θυμάστε ότι καλώς ή κακώς δεν επετέθηκε πλειοψηφία, δεν πέρασε η απόφαση σας για το 380 για τα πεζοκαθίσματα. Ερώτημα, τι ισχύει σήμερα? Ισχύει η παλιά απόφαση που λέει 2 μέτρα και αν είναι έτσι, έλεγξε κανείς εάν εφαρμόζεται καθόλου αυτή η απόφαση, διότι τουλάχιστον προσωπικά όσες φορές πήγα εκεί είδα ότι δεν υπήρχε καμία μα καμία προορισμός. Και μια τελευταία. Όπως γνωρίζετε και όλοι γνωρίζουμε ότι το εγκεκριμένο σχέδιο, το πολεμικό σχέδιο του Δήμου προβλέπει μια σειρά κοινόχρηστων χώρων. Περασμένη ίσως φορά, μας απασχόλησε εδώ ένα οικόπεδο στην οδό Αγίου Γεωργίου, που θυμάμαι κάποιοι συνάδελφοι και από την πλευρά μας ο κ. Σαπόγας ανέδειξε ότι εκεί προβλέπεται παιδική χαρά και είναι πάρκινγκ και παρεμπιπτόνως υπήρχε η άποψη να επισημοποιηθεί, να γίνει τροποποίηση και να γίνει πάλι κτλ. Εγώ σήμερα θα αναφερθώ σε ένα άλλο, το οποίο μου κατηγγέλθηκε από τους συνδημότες μας, στην περιοχή του 5ου Γυμνασίου. Απέναντι από την περιοχή του 5ου Γυμνασίου, λοιπόν, υπάρχει αντίστοιχα ένα οικόπεδο το οποίο έχει περιέλθει στην ιδιοκτησία του Δήμου αυτό, ενώ το άλλο έχω αμφιβολίες αν έχει περιέλθει στην ιδιοκτησία του Δήμου γιατί είναι σε άλλο πολυτομικό καθεστώς. Ενώ για αυτό το οποίο αναφέρομαι στο 5ο Γυμνάσιο απέναντι και από τον Υπηαγωγείο εκεί, αυτό προβλέπεται, είναι η ιδιοκτησία του Δήμου, προβλέπεται για παιδική χαρά. Δεν ξέρω με τι ως πρωτοβουλία, εκεί κάποιοι πήγαν, καθάρισαν, το έστωσαν, έριξαν αμοχάλικο μέσα και το χρησιμοποιούν ως πάρκινγκ αυτοκινήτων και κυρίως αυτοκινήτων βιντεοφόρων εκένας του κόσμου. Και μέχρι εδώ ας πούμε ότι είναι αποδεκτό, που δεν είναι. Εκεί ακριβώς, και αυτό που σας λέω, μου έχουν στείλει και σχετικά βίντεο, κάθε τόσο πηγαίνουν και πλένουν τα βιτιοφόρα και καταλαβαίνετε ότι αυτή η κατάσταση δεν μπορεί να γίνει πλέον ανεκτή. Οι διαμαρτυρόμενοι εκεί έχουν απευθεί στις υπηρεσίες και δυστυχώς δεν έχω την αλληλογραφία μαζί μου, κάνουν κάποιες παρελκυστικές απαντήσεις. Παραδείγματος χάρη ότι δεν πρόκειται για διαμορφωμένη παιδική χαρά. Μα προφανώς δεν πρόκειται για διαμορφωμένη παιδική χαρά. Όμως ένα οικόπεδο που ανοίξει στο Δήμο πρέπει καταρχήν να προστατεύεται. Δεν ξέρω αν θυμάστε, εγώ σας είχα προτείνει σε κάποιο δημοτικό συμβούλιο ότι θα αξίζει τον κόπο, κατά την άποψή μου, να διαθέσει ο Δήμος κάποια χρήματα να εντοπίσει αυτά τα οικόπεδα που είναι σήμερα στην ιδιοκτησία του σε όλο το έδρος του σχεδίου πόλης, να τα οριοθετήσει με 5, 10, 20 πασάλους που σου χρειάζεται. Και πλέον να μπει και μια μικρή πινακίδα και να λέει δημοτικός χώρος και να μην αφήνονται στον καθένα να τα χρησιμοποιεί κατά το δοκούλι και κατά το γούλιστα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να πω και ρωτάω λοιπόν, σκέφτεστε να παρέλθετε σε αυτή την υπόθεση? Θα απαντηθούν τα ερωτήματα τα οποία έχει κάνει ο συνδημότης μας εκεί και πάση περιπτώσει πιστεύω ότι πρέπει να λάβετε κάποια μέτρα, ώστε δεν μπορεί κάποιος να πλένει επαγγελματικά αυτοκίνητα μέσα στο σχέδιο πόλεως, τη στιγμή που για να λειτουργήσει ένα οποιοδήποτε πλυντήριο αυτοκινήτων, όπως γνωρίζετε όλοι, θέλει σχετική άδεια και ειδικές εγκαταστάσεις κλπ. Μπορώ να μου εξηγήσω ακριβώς μέσα. Θα σας πω.
Μπορεί να το λέει κάτι. Όπως μπαίνουμε, πριν φτάσουμε στο 5ο γυμνάσιο, που πάμε για τα παλιά μπελά, για το... στο δεξί μας χέρι. Πρώτος προς παράλληλος επάνω, βόρεια. Ναι. Από πάνω από την Αθηνά. Βόρεια-ανατολικά, δηλαδή. Στο 16ο υπηαγωγείο δίπλα. Στο 16ο υπηαγωγείο. Εντάξει.